Μετά το εκρηκτικό φιάσκο του Note 7, το βάρος της εκπροσώπησης της Samsung στη high-end κατηγορία έπεσε αποκλειστικά στο Galaxy S7 και S7 Edge. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το unboxing review του Samsung Galaxy S7 Edge. Στο πίσω μέρος της ανανεωμένης συσκευασίας διαβάζουμε ότι η συσκευή υποστηρίζει 4G LTE δίκτυα, έχει 64-bit οχταπύρινο επεξεργαστή, 4GB μνήμη RAM, 5,5 inch Quad HD Super AMOLED οθόνη, Dual Pixel 12 κάμερα πίσω και 5 μπροστά, IP68 πιστοποίηση για αντοχή στο νερό και την σκόνη, ασύρματη φόρτιση και 32GB εσωτερικού χώρου αποθήκευσης. Η συσκευή κυκλοφορεί στην αγορά σε μαύρο, λευκό, χρυσό, ροζ χρυσό, ασημί και μπλε χρώμα. Στα χέρια μου κρατάω την Black Onyx έκδοση όπως το ονομάζει η Samsung. Ας περάσουμε λοιπόν στο unboxing της συσκευής. Εντός της ανανεωμένης συσκευασίας, πέρα από το τηλέφωνο, βρίσκουμε τους οδηγούς χρήσης με την κάρτα εγγύησης, ένα προσαρμογέα OTG, το micro USB καλώδιο με τον ταχυφορτιστή, ο οποίος μπορεί να φορτίσει το 50% της μπαταρίας μέσα σε 30 λεπτά και πλήρως 100, και τέλος ένα ζευγάρι ποιοτικά ακουστικά hands-free. Μετά το πετυχημένο redesign στις ναυαρχίδες στην προηγούμενη σεζόν, η Samsung αποφάσισε απλώς να βελτιώσει τα σημεία του design στη νέα γενιά, με αποτέλεσμα το Samsung Galaxy S7 Edge να μοιάζει πολύ με τον προκάτοχό του. Οι πραγματικές διαφορές βρίσκονται στο εσωτερικό. Η Samsung, μετά το μεγάλο ντόρο που προκλήθηκε με την αφαίρεση της υποδοχής για microSD και της αδιαβροχοποίησης στην περσινή γενιά, αποφάσισε να επαναφέρει αυτά τα χαρακτηριστικά. Κατά τη γνώμη μου, το S7 είναι η συσκευή με την καλύτερη ποιότητα κατασκευής έως τώρα. Το τηλέφωνο είναι απίστευτα στιβαρό και τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι απαράμιλης ποιότητας. Πιο συγκεκριμένα έχουμε Gorilla Glass 4 στο μπρος και πίσω μέρος και περίγραμμα από αλουμίνιο μάτι φύση. Στο κάτω μέρος υπάρχει μια θύρα ήχου jack, η micro USB θύρα και τέλος το ηχείο, το οποίο όπως και στο S6 δεν εντυπωσιάζει με τις επιδόσεις του. Στο δεξί μέρος της συσκευής βρίσκεται το power button, το οποίο είναι εύκολα προσβάσιμο. Στο πάνω μέρος υπάρχει η υποδοχή για την nano SIM και τη microSD κάρτα μαζί με το noise cancellation μικρόφωνο. Ενώ στο αριστερό μέρος φιλοξενούνται τα μεταλλικά πλήκτρα ελέγχου της έντασης. Στο πίσω μέρος βρίσκεται το αισθητά μειωμένος ύψος εξόγκωμα της κάμερας, το LED flash και τέλος αισθητήρας καρδιακών παλμών, ο οποίος μέσω του S-Health καταγράφει πέρα από τους παλμούς της καρδιάς ακόμη και το ποσοστό οξυγόνου στο αίμα με σχετική ακρίβεια. Υπάρχουν όμως και κάποια αρνητικά στο design, όπως ότι η συσκευή είναι μαγνήτης δαχτυλικών αποτυπωμάτων, και αν είστε όπως εγώ, πιθανότατα θα βρείτε τον εαυτό σας να καθαρίζει συχνά το τηλέφωνο με το μπλουζάκι σας ή θα κουβαλάτε μαζί σας και ένα πανάκι καθαρισμού. Ένα άλλο αρνητικό, λόγω της φύσης των υλικών που χρησιμοποιούνται, είναι ότι η συσκευή γλιστράει πολύ. Η 5,5 inch κυρτή οθόνη του S7 Edge είναι αναμφίβολα το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό της συσκευής. Το Quad HD Super AMOLED Panel με το απόλυτο μαύρο, τα φυσικά ζωντανά χρώματα, τις μεγάλες γωνίες θέασης, την ορατότητα κάτω από τον ήλιο και φυσικά την κυρτότητά του είναι απλά μαγευτικό. Ένα νέο χαρακτηριστικό που έρχεται με τη συσκευή είναι η Always On λειτουργία, στην οποία προβάλλονται η ώρα, η ημερομηνία και κάποια notifications, για την οποία η Samsung ισχυρίζεται ότι καταναλώνει μόνο 1% ανά ώρα. Στην συσκευή τροφοδοτεί το 64-bit chipset Exynos 8890, το οποίο αποτελείται από 4 πυρήνες χρονισμένους στα 2,3 GHz, 4 πυρήνες χρονισμένους στα 1,6 και την πανίσχυρη 12πύρινη GPU Mali TUF 880, η οποία αναλαμβάνει τα γραφικά. Αυτά σε συνδυασμό με τα 4GB της μνήμης RAM έχουν ως αποτέλεσμα η συσκευή να είναι αστραπιαία και να μην υδρώνει ούτε στις πιο απαιτητικές εφαρμογές και παιχνίδια.
Μιλώντας για παιχνίδια, η Samsung είναι από τους πρώτους κατασκευαστές που υιοθέτησαν το νέο Vulkan API και μόλις οι developers το εκμεταλλευτούν, θα επιτρέψει σε πιο ομαλό gameplay, καλύτερη απόδοση γραφικών και μια εμπειρία η οποία θα απαιτεί αρκετά λιγότερους πόρους από τη συσκευή σε σχέση με το τρέχον OpenGL Framework. Εκεί που η Samsung έκανε τη μεγαλύτερη βελτίωση είναι στη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Παρά τις μικρές προσδοκίες που είχα μετά το S6, η μία αποσπόμενη μπαταρία των 3600 mAh με εξέπληξε ευχάριστα και μπορεί να βγάλει άνετα 2 μέρες χρήσης. Η μπαταρία υποστηρίζει κανονική και ασύρματη ταχεία φόρτιση. Η σειρά S της Samsung είναι συνυφασμένη με τις καλές κάμερες. Το 12 κάμερα του S7 Edge δεν αποτελεί εξαίρεση και θεωρείται από πολλούς ως η καλύτερη σε κινητή συσκευή και όχι άδικα. Η ποιότητα των φωτογραφιών είναι εξαιρετική, η αποτύπωση σε λεπτομέρειες είναι εντυπωσιακή, η αναπαραγωγή των χρωμάτων και η ισορροπία του λευκού ακριβής, ενώ το δυναμικό εύρος το καλύτερο που έχω δει σε κάμερα smartphone. Ο αισθητήρας κάνει χρήση της νέας Dual Pixel τεχνολογίας, η οποία επιτρέπει στην αυτόματη εστίαση να γίνεται απίστευτα γρήγορα και ομαλά. Επίσης, το φωτεινότερο διάφραγμα στα 1,7 σε συνδυασμό με τα μεγαλύτερα σε μέγεθος pixel στα 1,4 microns έχουν ως αποτέλεσμα η κάμερα να αποδίδει εξαιρετικά στο σκοτάδι. Η μπροστινή κάμερα των 5 MP στις περισσότερες συνθήκες είναι παραπάνω από επαρκής. Η συσκευή τρέχει την έκδοση Android 6.0.1 Marshmallow, ενώ το TouchWiz της Samsung είναι πιο ώριμο από ποτέ. Οι λειτουργίες για το Edge μέρος της οθόνης έχουν βελτιωθεί και πλέον καταλαμβάνουν μεγαλύτερο μέρος της οθόνης, επιτρέποντας να έχουμε διπλάσιες συντομεύσεις εφαρμογών, κάνοντάς το πιο χρήσιμο. Πριν εμβαθύνουμε στα πλαίσια Edge, η Edge οθόνη έχει άλλες 3 λειτουργίες. Αν πάμε στο μενού ρυθμίσεις και μετά στην Edge οθόνη, θα δούμε κάτι που ονομάζεται τροφοδοσία Edge. Αυτό μας δίνει μια γρήγορη ματιά στις ειδοποιήσεις, τις ειδήσεις από την Yahoo, πληροφορίες από τον βηματομετρητή του S-Health, χρηματιστηριακές πληροφορίες και αποτελέσματα αγώνων από τις αγαπημένες μας ομάδες. Τέλος, υπάρχουν περισσότερες επιλογές να κάνουμε κλικ στο κουμπί λήψης, κάποιες από τις οποίες είναι δωρεάν και κάποιες επιπληρωμή. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα να αλλάξουμε την σειρά εμφάνισης στο feeds, όπως και το χρονικό όριο λήξης της τροφοδοσίας. Για να χρησιμοποιήσουμε την τροφοδοσία, αρκεί να τρίψουμε με το δάχτυλό μας σαν άλλο μαγικό λιχνάρι το κυρτό μέρος της οθόνης όταν αυτή είναι κλειστή και η τροφοδοσία ως διαμαγείας θα εμφανιστεί σε αυτό το τμήμα της οθόνης. Μπορούμε να κάνουμε swipe πάνω κάτω ώστε να αναλάσουμε την τροφοδοσία, ενώ αν πατήσουμε πάνω της θα μεταφερθούμε στην αντίστοιχη εφαρμογή. Πίσω στις ρυθμίσεις Edge οθόνης υπάρχει άλλη μια επιλογή που ονομάζεται φωτισμός οθόνης Edge, την οποία εάν την ενεργοποιήσουμε δημιουργεί ένα εντυπωσιακό εφέ φωτίζοντας το κυρτό μέρος της οθόνης όταν μας καλούν και έχουμε το τηλέφωνο γυρισμένο ανάποδα. Εάν αυτός που μας καλεί βρίσκεται σε επαφή του πλαισίου άτομα Edge, το οποίο θα σας δείξω σε λίγο, θα φωτιστεί με το χρώμα της επαφής, διαφορετικά ο φωτισμός θα είναι πράσινος. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα να απορρίψουμε την εισερχόμενη κλήση και να στείλουμε ένα προκαθορισμένο μήνυμα στο καλούντα, τοποθετώντας το δάχτυλό μας στον αισθητήρα καρδιακών παλμών για 2 δευτερόλεπτα. Η τρίτη λειτουργία της κυρτής οθόνης βρίσκεται στις ρυθμίσεις εμφάνισης και ονομάζεται νυχτερινό ρολόι. Αν το ενεργοποιήσουμε, η κυρτή οθόνη θα μας εμφανίζει την ώρα και το ποσοστό της μπαταρίας για την χρονική περίοδο που το έχουμε επιλέξει. Αυτή η λειτουργία είναι αρκετά χρήσιμη στο ρολόι κρεβατιού το βράδυ. Ήρθε η ώρα να δούμε τα πλαίσια Edge. Για να χρησιμοποιήσουμε τα πλαίσια Edge, απλά σύρουμε από την δεξιά μεριά της οθόνης τη μικρή άσπρη μπάρα. Μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτή την μπάρα ακόμη και από την οθόνη κλειδώματος ή όσο χρησιμοποιούμε κάποια εφαρμογή. Αν πατήσουμε το εικονίδιο των ρυθμίσεων, θα μεταφερθούμε στο μενού που μπορούμε να επιλέξουμε ποιο πλαίσιο θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να αλλάξουμε τη σειρά με την οποία θα εμφανίζονται τα πλαίσια αν κάνουμε κλικ στην επιλογή αλλαγή σειράς, ή να κάνουμε λήψη περισσότερων αν κάνουμε κλικ στην επιλογή λήψη. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το πλαίσιο Edge, μπορούμε απλά να το απενεργοποιήσουμε από το διακοπτάκι πάνω δεξιά. Κάτω αριστερά υπάρχουν ρυθμίσεις για να προσαρμόσουμε την λαβή του πλαισίου όπως μας βολεύει. Μπορούμε να αλλάξουμε τη θέση της και να τη μεταφέρουμε στην αριστερή πλευρά, να αλλάξουμε το μέγεθός της, να αλλάξουμε την αδιαφάνειά της
Και τέλος, να αλλάξουμε την κατακόρυφη θέση της. Ρίχνοντας μια ματιά στα πλαίσια, έχουμε το πλαίσιο εφαρμογών, το οποίο μας δίνει γρήγορη πρόσβαση σε αγαπημένες μας εφαρμογές. Μπορούμε επίσης να δημιουργήσουμε και φακέλους, οι οποίοι μπορεί να περιέχουν απεριόριστο αριθμό εφαρμογών. Το επόμενο πλαίσιο είναι το πλαίσιο εργασιών, στο οποίο υπάρχουν συντομεύσεις για διάφορες ενέργειες, όπως να βγάλουμε μια selfie ή να δημιουργήσουμε μια σημείωση. Το Atoma Edge, το οποίο είναι μια συντόμευση έως 5 επαφών, για κάθε μία από τις οποίες μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα της επαφής με το οποίο θα φωτιστεί η κινητή οθόνη όταν αυτή μας καλέσει και έχουμε το τηλέφωνο γυρισμένο ανάποδα. Ανοίγοντας το συγκεκριμένο πλαίσιο, βλέπουμε τις 5 επαφές που έχουμε διαλέξει και κάνοντας κλικ πάνω σε μία από αυτές εμφανίζονται κάποιες γρήγορες ενέργειες. Εάν χάσουμε κάποια κλίση από μία από αυτές τις επαφές, μία μικρή μπάρα στο χρώμα της επαφής θα εμφανιστεί στην κινητή οθόνη. Υπάρχουν φυσικά και άλλα πλαίσια στα οποία δεν θέλω να επεκταθώ. Μαζί με τις συνηθισμένες βελτιώσεις όπως είναι η κάμερα και το καλύτερο επεξεργαστή, το S7 Edge παίρνει τα καλά του περσινού S6 Edge, κάνει κάποιες βελτιώσεις σε σημεία κλειδιά όπως το πιο εργονομικό design και η βελτίωση της διάρκειας ζωής της μπαταρίας και φέρνει πίσω τη δυνατότητα για επέκταση της μνήμης και την αδιαβραχοποίηση. Δεν υπάρχει το τέλειο smartphone, αλλά αν υπάρχει ένα τηλέφωνο εκεί έξω που το πλησιάζει, είναι το S7 Edge. Είναι το S7 Edge το καλύτερο smartphone? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας. Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε like και subscribe. Bye bye!